Γεια σας παιδιά, το ξέρω, έχω λίγο καιρό να κάνω βίντεο στο YouTube, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Χίλια συγγνώμη που άργησα να κάνω βίντεο στο YouTube, χίλια συγγνώμη. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί άμα φτάσουμε, λένε ότι άμα φτάσουμε 50 εγγραφές και πάνω, ίσως να ανεβαίνουν πιο γρήγορα τα βίντεο. Οκ, λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Battle Royale. Κλασικά ξέρετε τώρα Battle Royale. Λοιπόν, καλή απόδοση και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σοβαρευτούμε. Θα παίξουμε πιο try. Λοιπόν. Ωραία, φαίνεται. Λοιπόν, τι σας 47 λεπτά. Δεν ξέρω τι γίνεται. I don't have an idea. Βρε. Ωραία, λοιπόν. Πάμε στο παιχνίδι. Έχω λίγο καιρό να παίξω Fortnite, πιστεύω. Φυσικά 10 μέρες έχω, 10 μερούλες. Παιδιά, παίζει, άμα μείνει πίκαξε αστεράκι να την πάρω. Άμα μείνει θα την πάρω. Το Σάββατο μπορώ να πάρω V-Bucks. Οπότε ναι. Λοιπόν, πάμε. Αλλά δεν μας πειράζει και να την βασικά με πειράζει, αλλά όχι και τόσο, γιατί έχουμε ήδη μια tryhard pickaxe. Αλλά άμα βγει τα Χριστούγεννα, μπορώ να πάρω κι άλλες pickaxe, παιδιά. Αυτό είναι μια απλή pickaxe αστεράκι, ναι. Καλά κάποιοι λέτε, τι λέτε, να pickaxe αστεράκι, κι εγώ το ξέρω, ναι. Απλώς μπορεί να βγουν και πιο tryhard, όπως οι Avengers. Μπορεί να βγει, βασικά δεν ξέρω με ποιο tryhard. Αλλά ξέρω ότι μπορεί να βγουν και καλύτερες από το αστέρι. Αστέρι μου. Όχι, έπεσε κόσμος. Έπεσε κόσμος εδώ πέρα, όπως φαίνεται. I am cooked. Πάμε. Παναγία μου. Βοήθεια. Όχι. Τρέχα. 6 HP. Όχι. Έλα, παιδιά. Έλα, είχε shotgun. Άντε, get out. Get out. Στο μεταξύ είμαστε 3 λεπτά μόνο εδώ πέρα και στο 1 λεπτό πέθανα. Έλεος. Μα έλεος. Απαράδεκτο τώρα. Αυτό πρέπει να υδροκολλιάσουμε. Μην μιλάς λίγο. Πρέπει να υδροκολλιάσουμε, παιδιά. Άκουσατε τη μαμά μου. Πρέπει να υδροκολλιάσουμε. Μαμά. Πρέπει να πάθουμε τα δάχτυλά μας. Έλα. Καλά, αυτό θα δω να πρέπει να αυτά. Λοιπόν, Όχι, κάνουμε πάμε. Το έχουμε. Θα κάνει μόνος του. Δεν θα κάτσει. Τι? Μην αρχίσεις τώρα. Λοιπόν,
ή τον άλλο. Πω, ακούγεται τη μαμά μου. Παίρνουμε και εγώ. Και είναι... Άντε, επιτέλους. Τέλος πάντων, και καλά να κάνω το μαγικό. Λοιπόν, άμα πάρω έστω 5 kills, πρέπει να κάνετε like και subscribe. 5 kills. Kills. Οκ, kills. Τίποτα άλλο. Όχι ρε, τα συγγνώμη. Το πράγμα θα έχει καλύτερο νούμερο. Καλά, το φάσω. Τώρα θα πέσω αναγκαστικά. Έχει περισσότερα άτομα. Τόσο το καλύτερο για μένα, γιατί πρέπει να σκοτώνουμε και άτομα, αλλά παρόλα αυτά το μέτρο θα το χρειαστώ σίγουρα. Πέσε κάτω, πέσε κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ. Ακούω ένα άτομο ρε φίλε. Ακούω ένα άτομο. Δεν ξέρω πού είναι. Έλα ρε άτομο τώρα. Δεν μου χαλάς τη διάθεση. Πάμε. Πρέπει να πάμε σίγουρα κάπου για μπιφ, γιατί έχουμε 0 kills αυτή τη στιγμή και έχουμε μείνει 83 άτομα. Και αυτό δεν μας αρέσει. Ωραία, και για να πάω. Πάμε λίγο στα άτομα. Φαίνεται πρώτα και καλό άτομο αυτό. Έλα ρε πρώτο άτομο, πού πήγε. Έλα τώρα και αυτά. Ένα kill, sniper, τέλειο. Ouch, αυτό πόνεσε. Ouch, το πόνεσε όντως τώρα. Ouch. Άτομα, καλά. Φύγε. Αν και θέλω το beef δεν μπορώ. Τη στιγμή. Έλα ρε μπρόντες τώρα κι άλλο άτομο. Τώρα δεν θα με αφήσω ησυχία. Και δεν έχω και πολλές φέρες σνάιπερ. Ήταν τελικά πολύ επικίνδυνο αυτό το μέρος. Δεν έχω και medkit. Καταφέρω και τι γίνεται. Ωραία, κάτι έχω τώρα, κάτι έχει. Λοιπόν, πάμε. Άτομο. Και στο επόμενο βίντεο, παιδιά, μην ξεχνάτε ότι θα βάλω και με challenge στο επόμενο βίντεο. Μίδα. Γιατί είναι τόσο χάζοι κάποιοι. Πού είναι το άτομο. Α, Παναγία μου. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Όμως είμαστε στο βίντεο. 9 λεπτά είμαστε λοιπόν. Και λοιπόν άλλο ένα μάτς προλαβαίνουμε, πιστεύω.
like και subscribe, γιατί μπορεί να ξαναδοκιμάσω snacks. Αυτό να το έχετε πάντα στο μυαλό σας. Πηγαίνετε λίγο σε τέτοιο, στο άλλο μου κανάλι, πατήστε μια εγγραφή γιατί δεν θα τα πάμε καλά. Δεν θα τα πάμε καλά, οκ. Έχω κάνει κάπου στα κάτι βίντεο, πάρα πολλά βίντεο έχω κάνει, νομίζω περισσότερα από αυτό το κανάλι και δεν έχετε πατήσει subscribe. Δεν γίνεται αυτό ρε παιδιά, καλά όχι ότι από εδώ πατάτε, αλλά παιδιά αποκλείεται ρε παιδιά τώρα, φτάνουμε τους 50 και θα ανεβάσω πιο γρήγορα βίντεο, θέλετε να ανεβάσω πιο γρήγορα βίντεο, ναι ή όχι. Άμα θέλετε απλώς πατήσετε το κουμπάκι του subscribe, αυτό είναι. Να ένας κουμπάς εδώ πέρα, που τώρα άρχισε. Δεν ξέρει καν πώς να πυροβολάει. Άρε σκάμερ. Άρε το σκάμερ. Δεν με πετύχει την μπορεί. Άρε σκάμερ. Άρε το σκάμερ. Από το άλλο κανάλι έχω βγάλει και Minecraft. Λοιπόν, μπαμπρέτος μπομπίτος κουραδίτος. Νομίζω ότι είναι ας δεν μου δουν ο χάλας του keyboard. Πώς γίνεται αυτό, πώς γίνεται αυτό, πώς γίνεται. Πάω στην ίδια περιοχή παιδιά. Εντάξει. Χαρόπα τους δύο μου κόλλους στο φθίγο και από τα... Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ποιος θα πέσει πιο πάνω. Να με νοιάζει πιο πολύ το loot, έτσι. Όχι, αλλά... Έλα μωρέ τώρα. Ναι, loot. Εδώ πέρα πιστεύω θα έχει κάτι, εντάξει. Δεν έχει κάτι τόσο καλό, αλλά εντάξει. Τίποτα κάτι. Από το να μην έχω όπλο δηλαδή. Εντάξει, μπορώ να πάρω από 2 τσέστε. Είναι cooks. Είναι players, you are cooked. Φύγαμε. Όχι, δεν φύγαμε. Ωραία. Άρε σκάμερ. Loser και φταίει. Άρε το σκάμερ το loser του και φταίει. Θέλω να σκοτώσω ένα προ. Που για κάποιο λόγο αυτός ο προ. Fuck. Καλά, στα παιδιά δεν το έχω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και ένα subscribe βέβαια. Και σας είπα πριν τι γίνεται. Άμα πατήσετε εγγραφή και φτάσουμε τους 50, μέσα σε μία μέρα θα ανεβαίνει κάθε βίντεο. Οκ, απλώς θέλω να ξεπεράσουμε τους 50. Σας παρακαλώ, και άμα ξεπεράσουμε και τους 50, θα ανεβαίνουν live, οκ. Πολλά live. Κάθε βράδυ, άμα πάτε στο κουμπί του subscribe, λέω, θα βγάζουμε κάθε βράδυ στις 8 παρατέταρτο κάπου εκεί, live. Καλά, πατήστε πρώτα εσείς στο κουμπί και βλέπουμε. Αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε το like. Γεια σας.